Θα ήθελα εκ μέρους μου να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ σήμερα και θα δώσω το λόγο στον πρόεδρο του κ. Γιάννη Μητσοτάκη για ένα χαιρετισμό και να ξεκινήσει η εκδήλωσή μας. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Δήμαρχε, καλώς ήρθατε. Κύριε Βαρία. Κύριε Πρόεδρε του Κοινότητα του Βασιλικού, κύριε Θόδωρε Χρόνη. Κύριε Πρόεδρε του Πολιτιστικού Συλλόγου Βασιλικού, Αγγελέα Δημητρόπουλο. Κύριε Πρόεδρε και μέλη του εθελοντών πρόεδρος του Πολιτιστικού Βασιλικού, πρόεδρος του Πολιτικού Συλλόγου Μητροπολίου, Ελένη Σπυράκη, πρόσωπος της Πολιτικής Σύγχυσης Πάτρας, Αναστασία Πηγάκη, Δέο Διευθύντρια Ιδάτο, Αδιανική Κολυροπούλου, Σύμβουλος Εκπαίδευσης και Ανάπτυξης, Ντάτσικα Γεωργία, υποψήφια Περιφερειακός Σύμβουλος. Γεματή, πάντοτε προκειμένου τελευταία στιγμή. Έρχεσαι τελευταίος. Καλώς όρισες. Καλή επιτυχία στους υποψηφίους δημοτικούς και περιφερειακούς συμβούλους. Είσαστε πάρα πολλοί και άμα καθίσω να διαβάσω όλους, θα τελειώσω αύριο. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Προστασίας Υγείας και Περιβάλλοντος της Περιοχής Δικαίου Υγείας Παραδείξας, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση με θέμα αντίληψη του κόσμου για την κλιματική αλλαγή. Θέμα πολύ επίκαιρο στις ημέρες μας. Το 2021, ο Σύλλογος μας, βλέποντας το κίνδυνο της κλιματικής αλλαγής και τις συνέπειες στον άνθρωπο, κάλεσε ως ομιλήτρια την επιτυχιακή εκδήλωση των 30 χρόνων εθελοντικής προσφοράς του Συλλόγου μας, στην καθηγήτρια περιβαλλοντικής πατρονομίας του Εθνικού Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρία Πολυξένου Νικολοπούλου Σταμάτη, με θέμα περιβαλλοντική κρίση, την υγεία και τον κορονοϊό, για την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Εδώ είναι το θέμα αν πόσο έχουμε ευαισθητοποιηθεί. Και φτάσαμε σε αυτά τα χάρη που είμαστε σήμερα. Και επειδή είναι επιτακτική η ανάγκη να επέμβουμε όσο μπορούμε για να σταματήσουμε την κατάσταση που βλέπουμε, πλημμύρες, πυρκαγιές, αναδυόμενες ασθένειες κλπ. Εδώ θέλω να ανοίξω μια μικρή παρένθεση. Οι αναδυόμενες ασθένειες που αρχίζουν, που υπήρχαν κάποτε και ξαναπαρουσιάζονται, παρουσιαστήκαν νέοι με νησιμότητα 50 με 70%. Δίχως θεραπεία και δίχως εμβόλια. Έχουμε πάλι μαζί μας ένα εξαιρετικό επιστήμονα, τον κύριο Σερέτη Νικόλα, να μας ενημερώσει και να μας προβληματίσει για την κλιματική αλλαγή, το οποίο και ευχαριστούμε που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας. Νικόλα, καλώς όρισες. Να καλωσορίσω το κοινό και να ευχαριστήσω όλους τους παραδείγματες εδώ. Γνωρίζουμε πως η κλιματική αλλαγή είναι ένα φλέγον ζήτημα, το οποίο μας έχει χτυπήσει την πόρτα για τα καλά και πρέπει έτσι να βάλουμε τα δυνατά να τα αποτρέψουμε. Ήδη είδαμε στην πρόσφατη ευκαιρία στην Ιταλία τις καταστροφικές συνέπειες που είχε και θα έχει μακροπρόθεσμα αυτή η υποκαιρία και το πώς αυτή μπορεί να εξαρτηθεί και πώς αναφέρεται η προφανή κλιματική αλλαγή. Και ήθελα εδώ να πούμε και πράγματα για την αντίληψη που υπάρχει στον κόσμο για την κλιματική αλλαγή βάσει αυτή τη παθολογική που εκπονήθηκε στη συνεργασία του Παθολογικού Αριστείου με τον Δ. Σοκρατινό, με το οποίο ξεκινάμε του συνεργάτε. Και να πούμε και κάποια έτσι πράγματα, κάποιε προτάσει δεδομένα και κάποιε ιδέε που πάμε.
κύριος καθηγητής, θα ήθελα να πω δύο λόγια. Η κλιματική αλλαγή επηρεάζει όλες τις περιοχές του κόσμου, εκτός από τα πρόσφατα γεγονότα στη Λιβερά και γεγονότα στην πλανήτα μας. Γνωρίζουμε ότι οι πάγοι στις πολιτικές περιοχές λιώνουν και η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει. Σε ορισμένες περιοχές, ακραία καιρικά φαινόμενα και έντονες βροχοπτώσεις εμφανίζονται όλο και συχνότερα. Ενώ άλλες περιοχές δοκιμάζονται από κάψονες και ξηρασίες μεγάλης έντασης. Πρέπει να αναλυφθούν δράσεις για το κλίμα τώρα. Διαφορετικά οι επιπτώσεις αυτές θα κρατούν. Ποιες είναι οι συνέπειες της κλιματικής αλλαγής για τον φυσικό κόσμο? Ποιες κοινωνικές απειλές ενέχει η κλιματική αλλαγή? Πώς συνιστά η κλιματική αλλαγή απειλή για τις επιχειρήσεις? Πώς επηρεάζονται οι διάφορες περιοχές από την κλιματική αλλαγή? Είναι κάποια ερωτήματα τα οποία πραγματικά πρέπει να απαντηθούν. Και τι πρέπει να κάνει ο καθένας από εμάς ξεχωριστά, αλλά και όλοι μαζί, σαν κράτος, σαν πλανήτης Γη, για να παραδώσουμε στα παιδιά μας έναν υγιή πλανήτη. Και όχι αυτό που πάει να γίνει σήμερα. Πριν κάνω στο βήμα με τον συγκεκριτή μας, συνεργάτη καθηγητή του κ. Νικόλαος Ελέφης, θα σας αναφέρω μια λόγια για τον βιογραφικό του. Ο κ. Νικόλαος Ελέφης γεννήθηκε το 1997 στο Ρίο Πατρών. Απόφοιτος του Δευτέρου Γυμνασίου Λυκείου Πατρών, εισήχθη με υποτροφία ως πρώτος στο τμήμα Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Αποφύτησε με μια καλώση του τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Παρακολούθησε και συμμετείχε σε διεθνείς συνέδρια μετεωρολογίας και κλιματολογίας. Παρακολούθησε τρίμηνο διαδικτυακό πρόγραμμα στην πρόγνωση καιρού του Χάρβαρντ, του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ, απόφοιτος με άριστο στο Πανεπιστημίο Μεταπτυχιακών Σπουδών στη διαχείριση κινδύνων και φυσικών καταστροφών, στο τμήματος Γεωλογίας του ΕΚΠΑ. Είναι συνεργάτης του Εθνικού Αστρονομικού Αθηνών, ως υπεύθυνος του Δικτύου Μετεωρολογικών Σταθμών στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος από τον Σεπτέμβριο του 2020 μέχρι σήμερα. Και είναι και προγνώστης καιρού και αρτογράφος στα ΜΜΕ στους περιοδικούς Πατρών από τον Σεπτέμβριο του 2021 έως και σήμερα. Κύριε Ναστερέλη, ο λόγος εσάς. Καλησπέρα λοιπόν και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Να ξεκινήσουμε την απόψινή μας συζήτηση λέγοντας δύο γενικά πράγματα για την κλιματική αλλαγή. Ως κλιματική αλλαγή ορίζουμε τη μεταβολή του παγκόσμιου κλίματος όσον αφορά τις μετρολογικές συνθήκες, όπως είναι η βροχοπτώση και η θερμοκρασία και η άνοδος στάθμης της θάλασσας, με χαρακτηριστικά της κλιματικής αλλαγής να είναι βασικά η μεγάλη χρονική κλίμακα στην οποία παρατηρούνται αυτές οι μεταβολές. Ο αίτιος της κλιματικής αλλαγής είναι η ανθρώπινη παρέμβαση και η ανθρώπινη δραστηριότητα που έχουμε ως ανθρώπινο διάστημα στον πλανήτη. Βασικό αίτιο της κλιματικής αλλαγής είναι κάψα λεπτών καυσίμων, όπως γνωρίζουμε, κατά την οποία εκπέμπονται αέρια της θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρα, με βασικότερο το διοξείδιο του άνθρακα. Τα αέρια αυτά παγιδεύουν τη θερμότητα στην ατμόσφαιρα και από τη στιγμή που υπάρχουν σε περίσσια, ενισχύουν το φαινόμενο του θερμοκηπίου οδηγώντας σε συνεχή αύξηση της θερμοκρασίας και της παγκόσμιας θερμοκρασίας. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου σημαίνει ότι είναι απαραίτητο για την βιωσιμότητα του πλανήτη, όχι όμως τα επίπεδα τα θεώρητα που βρίσκονται πλέον. Συγγνώμη, αν μπορείτε λίγο πιο αργά και πιο δυνατά. Δεν θα πούμε καλά το έτσι. Γύρισε το μουσαβάρους. Δεν τα βλέπουμε. Δεν φαίνονται καλά, ίσως τα λίγο Ναι, αφού ακούσουμε να βλέπουμε. Σύμφωνα και με τα τελευταία στοιχεία του Παγκόσμιου Μετεωρολογικού Οργανισμού, το επίπεδο του διοξειδίου του άνθρακα αυξάνει συνέχεια και το 2022 ήταν μια χρονιά ρεκόρ και κατά την οποία ξεπεράστηκε η αύξηση στο 150% στη σύγκριση με περίπου 2,5-3,5 ώρες πριν. Η συνέπεια αυτού είναι ότι αν συνεχιστεί η δραστηριότητά μας πάνω στον πλανήτη, όπως γίνεται αυτή τη στιγμή, θα έχουμε συνεχή βιώσιμο των πάνω μας πόλους, θα έχουμε άνοδο της θαλάσσιας στάθμης, πλημμύρες σε παράκτη περιβάλλον και καταστροφή των εκεί οικοσυστημάτων,
αύξηση της συχνότητας των ακραίων καιρικών φαινομένων, όπως είδαμε και πρόσφατα με την κακοκαιρία Ντανιέλ που έπαιξε στη Θεσσαλία, όπως είναι για παράδειγμα και αντίστοιχα οι ξηρές περίοδοι και οι δασικές πυρκαγιές. Εδώ βλέπουμε κάποιες εικόνες από τον μεσαιολογικό κυκλώνα Ιαννό που έπληξε την περιοχή της Ελλάδας το 2020 με καταστροφικές συνέπειες στα Επτάνησα και στην ακτογραφία της Ελλάδας από την ραγδαία αγροκόπτωση και τους πολύ σκληρούς ανέμους. Συγκεκριμένες φωτογραφίες είναι από την περιοχή της Ιθάκης. Εδώ οι συγκεκριμένες φωτογραφίες είναι από την περιοχή του Φουσκάρδου, όπου παρατηρείται μια στην ουσία απορροή των γεδάτων από τα ανάδυ, η οποία κατέληξε στην περιοχή του Φουσκάρδου, οδηγώντας σε πλημμυρικά φαινόμενα. Και δεξιά βλέπουμε και την περιοχή του Ρίου, όπου το πέρασμα του κυκλώνα δείχνει σε δυσόρυτη άνοδο της θάλασσας, οδηγώντας σε καταστροφές στην παράκτια ζώνη της περιοχής, η οποία είναι και ιδιαίτερα τρωτή, από όσο γνωρίζουμε και από τα αποτελέσματα που βλέπουμε μέχρι τώρα. Στη μακραίωνη ιστορία του πλανήτη μας, σαφώς υπήρξαν και μεταβολές στις κλιματικές συνθήκες, με περιόδους άλλοτε πιο θερμές, άλλοτε πιο παγετώδεις περιόδους λεγόμενες. Τα αίτια τους όμως ότι ήταν φυσιολογικά φυσικά. Αυτό είναι που ονομάζουμε κλιματική μεταβλητότητα και δεν πρέπει να το συγχαίουμε με την κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή είναι όταν σε αυτή τη μεταβλητότητα του κλίματος περιέχεται και ο ανθρώπινος παράγοντας, όπως αναλύσαμε και προηγουμένως. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά και με την ανάγκη που υπάρχει να ανοιχνεύσουμε την θέση που κατέχει η κλιματική αλλαγή στη συνείδηση των πολιτών, στη συνείδησή μας δηλαδή, με σκοπό να διευκολυνθεί το έργο διαχείρισης και αντιμετώπισης της, πραγματοποιήθηκε μια έρευνα παραλλαγή κλίμακα σε συνεργασία με το Εθνικό Στεροσκοπείο Αθηνών, του οποίου έχω την τιμή να είμαι και συνεργάτης τα τελευταία χρόνια και το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Αθηνών, με ένα διαδικτυακό ερωτηματολόγιο. Στο ερωτηματολόγιο αυτό έγινε μια προσπάθεια να ανοιχνευτούν μέσω κάποιων κύριων ερωτημάτων για τη βίωση φυσικών καταστροφών και τις συνέπειες και την κλιματική αλλαγή, να ανοιχνευτούν οι θέσεις που κατέσχει το φαινόμενο αυτό στο κοινό, στο ελληνικό κοινό. Κάποιοι λόγοι για τη δημογραφία του δείγματος. Είχαμε σχεδόν ισότιμο διαμοιρασμό μεταξύ των δύο φύλων. Η πλειοψηφία των ερευνητών ήταν σε παραγωγική ηλικία και αυτό έχει τη σημασία του. Σχεδόν 9 στους 10 ήταν μεταξύ 20 και 21 και 64 ετών. Είχαμε απαντήσει από όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα της χώρας μας, αλλά και από Έλληνες που διαμένουν στο εξωτερικό. Σε αυτό βοήθησε η διαδικτυακή φύση της έρευνας. Είχαμε αντιπροσώπηση από όλους τους απόφοιτους των εκπαιδευτικών βαθμίδων. Όσον αφορά την οικογενειακή κατάσταση, υπήρξε διαμοιρασμός μεταξύ σε όσους έχουν παιδιά και σε όσους δεν έχουν, ενώ σημαντική εκπροσώπηση είχαμε και από όλα τα εισοδήματα, από όλες τις κλίμακες εισοδήματος. Σύμφωνα με τα πρώτα αποτελέσματα που είχαμε, παρατηρήσαμε ότι σχεδόν οι μισοί από τους ερωτηθέντες έχουν βιώσει κάποια φυσική καταστροφή στο παρελθόν. 6 στους 10 συγκεκριμένα έχουν ζήσει κάποια φυσική καταστροφή με μεγάλες συνέπειες στην περιοχή διαμονής τους, ενώ σχεδόν στους 4 στους 10 δηλώνουν πως έχει πληγεί κάποιο κοντινό τους πρόσωπο. Είναι εξιστικά τα ευρήματα αυτά σε κάθε περίπτωση, γιατί δηλώνουν έτσι την παρουσία πλέον της κλιματικής αλλαγής και την ελληνική μας ζωή. Χαρακτηριστικά και τα διαγράμματα το οποίο βλέπουμε και εδώ αλλά και στην επόμενη διαφάνεια, στα όσα είπαμε για την ενότητα αυτή. Κατόπιν, βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες εδώ από τον μεσογειακό κυκλώνα Ζορμπά το 2018, ο οποίος έπαιξε με ακραίες αποκτώσεις στην περιοχή της Θεσσαλίας. Και εδώ συγκεκριμένα φωτογραφίες από την περιοχή του λόγου θεότητας, όπου βλέπουμε ότι το δυσθεώρητο ύπο του βροχής έτσι οδήγησε στα αποτελέσματα που βλέπουμε παρακάτω, σε αυτές τις καταστροφικές συνέπειες. Κατόπιν, περνώντας στην ενότητα, την κύρια ενότητα του ερωτηματολογίου, που αφορά την αντίληψη του κοινού και την κλιματική αλλαγή, μπαίνοντας στο κυρίως θέμα δηλαδή, παρατηρήθηκε πως η συντηρητική πλειοψηφία θεωρεί την κλιματική αλλαγή και τους φυσικούς κινδύνους υπαρκτά προβλήματα και ανησυχητικά ταυτόχρονα, ενώ σε μεγάλο ποσοστό πιστεύουν πως θα επηρεαστούν καθώς και πως μπορούν να συμβάλλουν στην αντιμετώπιση τους. Σε σαφώς όμως μικρότερο ποσοστό βλέπουμε ότι τους τρομάζουν άμεσα, ενώ λίγοι είναι αυτοί που έχουν λάβει κάποια προληπτικά μέτρα. Είναι στην ουσία εδώ παρατηρείται μια αντιφατική συμπεριφορά, δηλαδή ενώ σχεδόν όλοι αναγνωρίζουν την παγκόσμια κλίμακα του προβλήματος, δεν παρατηρούν πως τους τρομάζει αυτό ιδιαίτερα, καθώς ενδεχομένως
λόγω ελλειπούς επιστημονικής ορθής ενημέρωσης από τους επιστήμονες και λόγω του τεράστιου πληροφοριών, ο οποίος διαχέεται καθημερινά, να μην έχει γίνει αντιληπτό το πραγματικό μέγεθος του όλου προβλήματος. Χαρακτηριστικά εδώ και τα διαγράμματα αυτά, όπως αναλύσαμε και προηγουμένως, βλέποντας την αναγνώριση της κλιματικής αλλαγής, την ευρεία αποδοχή της ως πρόβλημα, αλλά όταν ερωτήθηκαν οι πολίτες για το αν ανησυχούν και όταν ήδη έχουν λάβει τέτοια μέτρα, τα ποσοστά αυτά στις συμφωνίες μοιράστηκαν και μειώθηκαν κατά πολύ. Κατόπιν, παρατηρήθηκε πως ξανά η μεγάλη πλειοψηφία του δείγματος συμφωνεί για τις πολυαρνητικές συνέπειες γενικά από την κλιματική αλλαγή στο φυσικό περιβάλλον και με μεγάλο ποσοστό να γνωρίζει την παγκόσμια κλίμακα που έχει αυτό το πρόβλημα. Το ποσοστό συμφωνίας όμως διαμοιράζεται και μειώματα όταν γίνεται αναφορά και σε κάποιες πιθανές και πιο προσωπικό επίπεδο συνέπειες. Δηλαδή, ενώ συμφωνούν πως υπάρχει σε παγκόσμια κλίμακα το πρόβλημα, θεωρεί ότι δεν μπορεί να τους αγγίξει στον ίδιο βαθμό στην καθημερινή ζωή και σε προσωπικό επίπεδο. Το αποτέλεσμα αυτό εν μέρει συνάδει με την προαναφερθήσα συμπεριφορά που αναλύσαμε και την εξηγεί σε έναν βαθμό. Αντίστοιχα τα διαγράμματα, τα οποία δηλώνουν αυτά που αναφέραμε και πριν τις παρατηρήσεις που αναφέραμε προηγουμένως. Ενώ περνώντας στην επόμενη ερώτημα που αφορά κάποιες συγκεκριμένες καταστροφές που είχαμε στην χώρα μας τα προηγούμενα χρόνια, παρατηρήθηκε πως οι πολίτες θεωρούν βασικούς υπεύθυνους στις ανθρώπινες παρεμβάσεις στο περιβάλλον και την λειτουργία του κρατικού μηχανισμού, τοποθετώντας την κλιματική αλλαγή σε έναν πιο δευτερεύοντα ρόλο στις υπευθυνότητες. Σε κάθε περίπτωση θα μπορούσαμε να σημειώσουμε ότι δράσει εργατικά, κυρίως μέσω της εκδήλωσης ακραίων καιρικών φαινομένων που οδηγούν σε καιρικά φαινόμενα και τις καταστροφικές συνέπειες αυτές, όπως για παράδειγμα το ακραίο επεισόδιο βροχόπτωσης στην περιοχή της Μάνδρας προ μιας πενταετίας. Εδώ βλέπουμε από την περιοχή του χαρακτηριστική εικόνα, την περιοχή του Ματιού στην Αττική, τη μεγάλη πυρκαγιά που είχαμε και τις δεκάδες ανθρώπινες απώλειες, δυστυχώς, ως αποτέλεσμα των θηριωδών και ισχυρών ανέμων που έφτασαν τα 10 χώρες στην περιοχή, συμβάλλοντας έτσι στην επέκταση, την καταστροφική επέκταση της πυρκαγιάς στο εν λόγω τμήμα. Ενώ προχωρώντας, να αναφέρουμε ότι στο επόμενο ερώτημα το σχεδόν 6 στους 10 θεωρεί πιθανή και απόλυτα πιθανή μια καταστροφή σχετιζόμενη με το κλίμα τα επόμενα χρόνια στην περιοχή του. Με τον κίνδυνο πλημμύρας και δραστικής πυρκαγιάς να θεωρείται πολύ σοβαρός και πάρα πολύ σοβαρός σε πολύ μεγάλα ποσοστά. Διακρίνεται δηλαδή εξαιρετικά στην επικίνδυνοτητα εκδήλωση της καταστροφής στη χώρα μας, χωρίς όμως να συνδέεται με αντίστοιχα υψηλά ποσοστά με την κλιματική αλλαγή. Εξηγείται αυτό πιθανότατα και το γεγονός ότι οι πολίτες θεωρούν ως βασικό υπεύθυνο τον ανθρώπινο παράγοντα για τις φυσικές και αυτές καταστροφές. Χαρακτηριστικά και τα συγκεκριμένα διαγράμματα που αποτυπώνουν τα όσα έτσι παρατηρήσαμε και αναλύσαμε. Προχωρώντας έτσι και προς τα τελευταία ερωτήματα του ερωτηματολογίου της έρευνάς μας, είδαμε ότι θεωρείται σε εθνικό επίπεδο πάρα πολύ σοβαρός και πολύ σοβαρός ο κίνδυνος της αλλαγής σε ένα ποσοστό γύρω στο 77-78%. Το ποσοστό αυτό ανεβαίνει και ανέρχεται στο 86,4% συγκεκριμένα όταν η κλίμακα του προβλήματος γίνεται παγκόσμια, ενώ ειδικότερα στην πρώτη περίπτωση το σχεδόν 4 στους 10 επιλέγει τον υψηλότερο βαθμό κινδύνου και στην δεύτερη αυξάνει σημαντικά αυτό το ποσοστό στο 58,4%. Επομένως, όσο απομακρύνεται, βλέπουμε πως όσο απομακρύνεται η κλιματική αλλαγή από το υποκείμενο που ερωτάται, τόσο αυξάνει η ησυχία και αντίληψή του, ενώ αντίστοιχα όσο μικραίνει η κλίμακα του χώρου, τόσο αυτά μειώνονται. Χαρακτηριστικά τα εν λόγω διαγράμματα εδώ. Ενώ αν αρκετά αισιόδοξο μήνυμα στο τέλος του ερωτηματολογίου, μας δείχνει πως σχεδόν 9 στους 10 πολίτες έχουν αναπτύξει κάποια φιλική συμπεριφορά προς το κλίμα και σε απόσταση από ό,τι αρνητικά δηλώνει πως προτίθεται να το πράξει μελλοντικά. Σε κάθε περίπτωση είναι έτσι ένα ενθαρρυντικό μήνυμα και αισιόδοξο για τη συμβολή που και την αρρωγή που μπορεί να έχει ο καθένας μας στην επίλυση και στην άμβληση του προβλήματος. Προχωρώντας, έτσι να πούμε συνδυαστικά κάποιους συμπέρασμα και κάποιες παρατηρήσεις, τέλος, ότι αν και σχεδόν το 50% έχει επηρεαστεί με κάποιο τρόπο από κάποιο καταστροφικό γεγονός, πολύ περισσότεροι είναι αυτοί που εμφανίζονται πολύ συνειδητοποιημένοι για την ύπαρξη κλιματικής αλλαγής, τις παγκόσμιες εμβέλειες και επιπτώσεις της
την επικινδυνότητα εκδήλωση φυσικών καταστροφών στην Ελλάδα και την υιοθέτηση πιο πράσινης και πιο φιλικής προς το κλίμα συμπεριφοράς. Από αυτό συμπεραίνουμε πως πέρα του γεγονός ότι αυτό που λέμε πως το πάθημα έχει γίνει μάθημα για πολλούς, υπάρχει ένα μεγάλο ποσό που δίχως να έχει κάποια πρώτερη εμπειρία έχει αντιληφθεί το μέγεθος του προβλήματος. Και αυτό μπορούμε να το εντάξουμε στα ελπιδοφόρα μηνύματα αυτής της έρευνας. Συγκρίνοντας την έρευνά μας και με κάποιες άλλες έρευνες, παρατηρήθηκε ότι υπάρχει συμφωνία σε αρκετά πράγματα με μια μεγάλη έρευνα που διεξήχθη το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης το 2022 και ιδιαίτερα όσον αφορά την αποδοχή της κλιματικής αλλαγής, αρκετά μικρότερο ποσοστό όσο έχουν λάβει είναι προληπτικά μέτρα, τα πολύ ψηλά ποσοστά στην αναγνώριση επικινδυνότητας των καταστροφών στη χώρα μας και στο γεγονός ότι βασικός υπεύθυνος είναι ανθρώπινος παράγοντας για τις καταστροφές και ότι σχεδόν 9 στους 10 έχουν ήδη αναπτύξει κάποιο είδος συμπεριφοράς. Οτιδήποτε είναι αυτό από ανακύκλωση μέχρι το παραμικρό. Και με έρευνες του εξωτερικού υπάρχει συμφωνία σε αρκετά πράγματα και σε χώρες της Ευρώπης, από χώρες της ΗΠΑ, από χώρες της Ασίας, όπου τονίζεται η ευρεία αποδοχή της κλιματικής αλλαγής και σε αυτές, με εξέχοντα το ρόλο που κατέχει στη διαμόρφωση της αντίληψης ύπαρξη πρώτερων εμπειριών. Με τη μόνη διαφορά ότι σε κάποιες από αυτές τις έρευνες αντίστοιχα δεν εμφανίζονται τόσο συνειδητοποιημένοι κάποιοι οι οποίοι δεν είχαν βιώσει κάποια καταστροφή. Και με συγκεκριμένη μεγάλη έρευνα που διεξήχθη στη Γερμανία, είχαμε ένα όμοιο συμπέρασμα ότι το γεγονός ότι όσο κλιματική αλλαγή, ενώ η κλιματική αλλαγή θεωρείται ότι η πλειοψηφία ότι αναμένεται να αυξηθεί τόσο αυτή όσο και οι επιπτώσεις της, θεωρεί πως θα επηρεαστεί λιγότερο σε ατομικό επίπεδο και σε τομείς καθημερινής ζωής. Έχουμε δηλαδή στην ουσία πάλι μια διαμόρφωση ανάλογη με την χωρική κλίμακα του προβλήματος. Κάποιες προτάσεις μελλοντικά. Οπωσδήποτε χρειάζονται περισσότερες μελέτες, κάτι το οποίο θα είναι ένα ισχυρότερο όπλο στα χέρια της επιστήμης. Μια ορθή και τεκμηριωμένη επιστημονικά παροχή πληροφοριών, έτσι ώστε να επιτευχθεί η όσο το δυνατόν καλύτερη γνώση του προβλήματος. Σε αυτό μπορεί να συνεργαστεί η πολιτεία και με επιστημονικούς φορείς για οργάνωση εκδηλώσεων, που είναι καλή ώρα αυτή η εκδήλωση εδώ από το Σύλλογο, με τη μορφή θεσμού, έτσι ώστε να αποκτήσουμε ένα πιο προληπτικό τρόπο σκέψης και να αντιληφθούμε το μέγεθος του κινδύνου. Να αναπτυχθεί δίκτυο παρακολούθηση των καιρικών φαινομένων και καιρικοποίησης σε περιπτώσεις μεγάλου κινδύνου, όταν έχει μεγάλο κίνδυνο, δηλαδή να έχουμε κάποια φυσική καταστροφή, μέσω κάποιου δικτύου μετεωρολογικών σταθμών ή υδρομετρικών σταθμών με τη συνδρομή της εκάστοτε τοπικής αυτοδιοίκησης, για να μπορούμε να έχουμε μια πιο άμεση πρόσβαση στα δεδομένα και να προετοιμαζόμαστε καλύτερα, και να συλλογωθούν όσο κατά δυνατόν περισσότερο οι περιφέρειες και οι δήμοι με επίλεκτες ομάδες επιστημόνων που ειδικεύονται στο θέμα της πολιτικής προστασίας και στη διαχείριση των καταστροφών, έτσι ώστε να υπάρχει πιο στοχευμένη αντιμετώπιση του προβλήματος και των προβλημάτων όταν αυτά προκύπτουν ή για να μην προκύψουν αυτά στην εκάστοτε περίπτωση. Ένα παράδειγμα από αυτά είναι το δίκτυο που έχει αναπτυχθεί από μένα και τους συναδέλφους μου του Εθνικού Αστεροσκοπέδου στην περιοχή του νομού Αχαΐας, όπου το αστεροσκοπείο στη συνεργασία με τους τοπικούς φορείς, τους εκάστοτε τοπικούς φορείς, δήμους, κοινότητες, περιφέρεια, συλλόγους τοπικούς κτλ. Έχουν καταστήσει μετεωρολογικούς σταθμούς σε κέρια σημεία του νομού. Συγκεκριμένα έχουμε 28 σημεία εγκατάστασης μέχρι τώρα στην περιοχή της Αχαΐας, σε μεγάλη έκταση του νομού. Υπάρχει όμως σαφώς περαιτέρω ανάγκη ενίσχυσης και επίκτηνωσης του δικτύου αυτού, λόγω των ιδιαιτεροτήτων που παρουσιάζει η περιοχή μας και που διαμορφώνουν πολλοί άλλοι κατόχους μικροκλίματα και είναι έτσι δύσκολο να ανοιχνεύσουμε τις πιθανές φυσικές καταστροφές εάν δεν καλυφθούν τα κενά αυτά. Εδώ βλέπουμε το μετεωρολογικό σταθμό επάνω που έχει κατασταθεί στην περιοχή του κέντρου Υγείας Αλανδρίτσας πριν περίπου 4 χρόνια. Και κάτω δεξιά βλέπουμε, εδώ υπάρχει στο Δήμο Ρημάνου, στην περιοχή του Αγίου Γεωργίου, στο περιοχή του ΚΕΚ, τον μετεωρολογικό σταθμό που έχει κατασταθεί και εκεί. Ενώ αναφέρουμε ότι μετεωρολογικό σταθμό έχει κατασταθεί και στην περιοχή του Καλετζίου, μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα περιοχή και κρίσιμη για την παρατήρηση των φαινομένων στην περιοχή μας και την πρόληψη, κυρίως λόγω της τοποθεσίας της. Οι πολίτες έχουν ελεύθερη πρόσβαση σε μετεωρολογικά δεδομένα μέσω της γνωστής σε όλες μας ιστοσελίδες meteor.gr. Θα μπορούσαν μέσω των δικτύων αυτού και του σταθμού να υπάρξει εφαρμογή και λήψη προληπτικών μέτρων, ειδικά σε επαγγέλματα όπως είναι οι αγρότες
κτηνοτρόφοι είναι πάρα πολλοί, τόσο στην περιοχή του Δήμου Ερημάτων, αλλά και γενικότερα στην πατρίδα μας, η οποία εξαρτάται, κομμάτι εξαρτάται από πολλοί και από το πρωτογενή τομέα παραγωγής, ενώ θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και οι καταγραφές του σταθμού αυτού σε περιπτώσεις ευευταίες βέβαια, που υπάρχουν κάποιες φυσικές καταστροφές και για να ληφθούν οι απαραίτητες αποζημιώσεις έτσι ώστε να υπάρξει και πάλι το κεφάλαιο να αρθροποδήσει ο κάθε επαγγελματίας. Εδώ, παράδειγμα, ιστοσελίδας, βλέπουμε τον μετρολογικό σταθμό Χαλανδρίσας, προβάλλονται οι τιμές μετρολογικά δεδομένα ελεύθερα όλο το 24ωρο και άλλους. Μπορούμε να έχουμε εδώ και η περιφέρεια και ο Δήμος να έχει πρόσβαση εννοείται και να μπορεί να προλαμβάνει καλύτερα και γρηγορότερα σε κάποιες περιπτώσεις ανάλογα με την ένταση των καιρικών φαινομένων τα καθέκαστα. Εδώ να πούμε και δύο λόγια για την κυρία Ντανιέλ, όπως ονομάστηκε έτσι από τη μετρολογική μας υπηρεσία και έπτυξε την περιοχή μας πρόσφατα. Κύριο χαρακτηριστικό του γεγονότος πως είχαμε ακραίες βροχοπτώσεις ήταν η στασιμότητα που είχε το βαρομετρικό χαμηλό στο Νότιο Ιόνιο, με αποτέλεσμα να έχουμε διαρκείς βροχοπτώσεις στην περιοχή. Μέσα σε 24 με 36 ώρες, δηλαδή στην ουσία είχαμε το ίδιο βροχή που πέφτει σχεδόν σε ένα χρόνο. Δηλαδή, να δώσω ένα συγκριτικό μέγεθος στην περιοχή μας, στην πόλη της Πάτρας, έχουμε μέσα ετήσια βροχόπτωση περίπου 700 χιλιοστά, δηλαδή τόνους νερό αναστρέμμα είναι χιλιοστά. Ενώ σύμφωνα με το δίκτυο του Εθνικού Στεροσκοπείου Αθηνών στις περιοχές όπως είναι ο Βόλος και η Καρδίτσα, καταγράφηκαν αντίστοιχα τα 600 και τα 650 και στο Πήλιο περίπου 1000 και 900 αντίστοιχα μέσα στο χρονικό διάστημα που αναφέραμε. Μάλιστα είχαμε και κατάρριξη στο Πανελλήνιο Ρεκόρ στην περιοχή της Πορταριάς. Αντιλαμβανόμαστε δηλαδή το μέγεθος το οποίο είχε αυτή η ευκαιρία και το δυστόρητο και πρωτοφανές πραγματικά είχε βροχής που έπαιξε για τα ελληνικά δεδομένα και που δεν έχει επαναληφθεί ξανά σε επίπεδο καταγραφών. Χαρακτηριστική εικόνα την περιοχή του φλοχού Καρδίτσας εδώ που βλέπουμε πως η απορροή των υδάτων από το πέριξο ορεινό όπου κατέκτησε την περιοχή με αποτέλεσμα στην ουσία η στάθμη να μην αφήσει τίποτα κάτω τη στάθμη του νερού. Και εικόνες αυτές χαρακτηριστικές εδώ από το Πήλιο, την περιοχή του Πηλίου, βλέπουμε τα νερά να ρέουν ανεξέλεγκτα, στη φυσική τους εννοείται δίωδο και να παρασύρουν τα πάντα στο πέρασμά τους. Συμπερασματικά, αν μπορούμε να πούμε δύο λόγια και λίγο κυρία να σχολιάσουμε, είναι πως η κλιματική αλλαγή έχει αποδεδειγμένα οδηγήσει στην αύξηση της συχνότητας εκδήλωσης ακραίων καιρικών φαινομένων και σε μια νέα πραγματικότητα συνεπώς. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ευθύνονται τα λάθη κλιματικά που έχουν γίνει και που έχουν γίνει σε πολλές περιοχές της χώρας όσον αφορά τη δόμηση και την πολεοδομική συγκρότηση των αστικών κέντρων και των αγροτικών περιοχών και τα ελληνικά έργα όμως. Αντιλαμβανόμενοι το πρωτοφανέ και τα ελληνικά δεδομένα μέγεθος της αγροτικίας, κρίνεται αμφίβολο ότι θα μπορούσε με κάποιον τρόπο να αποφευθεί όλο αυτό που έγινε. Το πιο αισιόδοξο σενάριο που θα ήταν ένας ενδεχόμενος μετριασμός των αιώνων συνοπιών. Επομένως, πάντοτε υπάρχει υπευθυνότητα, όπως φαίνεται, μεταξύ κλιματικής αλλαγής και ανθρώπινου παράγοντα. Οπότε δεν φταίει ένας χωριστά από τον άλλον, πάντοτε συνεργάζονται αυτοί οι δύο παράγοντες. Θα πρέπει όμως κάθε φορά να είμαστε σε θέση να αντιληφθούμε και την δύναμη που έχει φύση κάθε φορά, η οποία είναι αμυντική. Πραγματικά δεν υπολογίζει τίποτα όσον αφορά τους ανθρώπους. Εδώ από το Εθνικό Στεροσκοπείο Αθηνών, του συναδέλφους, οι οποίοι αποτυπώνονται δορυφορικά στο μέγεθος των πλημμυρισμένων περιοχών, που περίπου φτάσαμε σχεδόν 1.000.000 στρέμματα πλημμυρισμένων φτάσεων στην περιοχή της Αττίας. Χαρακτηριστικά στην περιοχή εδώ της λίμνης Κάρλας, όπως βλέπουμε, στην ουσία έχει επανέλθει η λίμνη στο φυσικό της όριο, έχει οδηγηθεί δηλαδή στην ουσία το νερό στο φυσικό του σημείο και με αποτέλεσμα οποιαδήποτε παρέμβαση, η ανθρώπινη παρέμβαση και να έχει γίνει εντός αυτού του ορίου, να μην στάθηκε ικανή έτσι ικανή να αντιμετωπίσει όλο αυτό τον όλεθρο. Είναι χαρακτηριστικό αυτή η φωτογραφία του γεγονότος πως πάντοτε η φύση θα διαλέγει τον δρόμο που θα διαλέξει αρχικά, αρμόντας μας επιδεικτικά σε οτιδήποτε έχουμε κάνει. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας σε αυτό το σημείο και είμαι διαθέσιμο για το οτιδήποτε έχετε να ρωτήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά από την περιστατωμένη εισήγηση του κ. Σερέτζη, θα πρότεινα να καθίσει να πάρει μια ανάσα και να καλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο κ. Βαρύ, που είναι η οικοδεσπότης αυτής της αίθουσας, να πει πιο λόγια.
Συγχαρητήρια στον Σύλλογο. Πράγματι είναι μια από τις ωραίες πρωτοβουλίες που συνήθως παίρνει, γιατί έστω και που δεν είναι λίγο το κοινό, είναι αρκετό κατηγόριο, γιατί τόσοι άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι είναι σίγουρο ότι θα επηρεάσουν άλλους τόσους και άλλους τόσους. Οπότε σε κάθε περίπτωση αξίζει συγχαρητήρια στον Σύλλογο, αλλά και στον νεαρό επιστήμονα. Το νεαρό έχει να κάνει με το και πίσω από κάθε έρευνα υπάρχει πολλή δουλειά. Άρα μόνο και μόνο συγχαρητήρια για τη δουλειά που έχετε κάνει. Είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια η συζήτηση περί κλιματικής αλλαγής, κλιματικής κρίσης, πολιτική προστασία είναι όροι οι οποίοι μπήκαν στην καθημερινότητά μας, άντε να πούμε μια δεκαετία, κάπου τόσο. Εκείνο όμως που είναι γεγονός και νομίζω ότι όλοι μας, χωρίς να έχουμε αντίστοιχη ειδίκευση ο καθένας, γιατί ανάλογα με τον επαγγελματικό του χώρο μπορεί κάποιος να βρει πιο βαθιά τα πράγματα. Εκείνο που ξέρουμε όλοι, λοιπόν, που ξέραμε όλοι, είναι ότι σε διάφορες περιοχές του κόσμου είχαμε φαινόμενα σαν και αυτά που παρατηρούνται πια και στην Ευρώπη και στη χώρα μας. Τα βλέπαμε από μακριά. Και ότι είναι μακριά, όπως και τώρα, η Θεσσαλία είναι κοντά μας, αλλά όχι τόσο κοντά μας. Λοιπόν, ναι, λέω ότι σε ό,τι αφορά, νομίζω ότι οι επιστήμονες το λένε και το υποστηρίζουν με τεκμήρια, ότι η κλιματική αλλαγή είχαμε πάντα μέσα στην πορεία της ανθρωπότητας. Δηλαδή, αν σκεφτούμε από παγετώνες, όποιος έχει λίγο, δεν χρειάζεται τα πράγματα που διδασκόμαστε ακόμα και στο δημοτικό. Εκείνο που παρατηρείται πια τα τελευταία χρόνια είναι η βιαιότητα με την οποία ίσως γίνονται περισσότερο, πιο γρήγορα από ό,τι αναμένονταν αυτές οι αλλαγές και με πιο έντονη μορφή. Άρα, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι αυτό που περνάει από το χέρι μας. Αν οπουδήποτε κάναμε αυτό που περνάει από το χέρι μας όλοι μας, νομίζω τα πράγματα θα ήταν καλύτερα σε οποιοδήποτε τομέα. Και σε αυτό λοιπόν, στην προστασία του περιβάλλοντος και στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε το σπίτι μας. Γιατί η γη μας είναι το σπίτι μας, είναι ο χώρος που μας φιλοξενεί. Είναι ο χώρος στον οποίο γεννιόμαστε, μεγαλώνουμε και εκεί καταλήγουμε. Άρα θέλει τον απαιτούμενο σεβασμό. Ο απαιτούμενος σεβασμός, βέβαια, η ανθρώπινη παρέμβαση είναι απαραίτητη, γιατί έτσι προχώρησε ο πολιτισμός. Δεν ζούμε όπως ζούσαμε πριν από κάποια χρόνια, γιατί ο άνθρωπος κατάφερε με τα έργα του και με τις δυνατότητες που του έδωσε η φύση να εξελίσσεται. Εδώ όμως θα πρέπει πάντα να προσέχει την ισορροπία με τη φύση. Και κάθε παρέμβαση πρέπει να είναι καλά μελετημένη και πολλές φορές, ακόμα και για έργα, επειδή το λέω και από την ιδιότητά μου πια ως δήμαρχος, ότι πολλές φορές υπάρχει πίεση να γίνει ένα έργο αντιπλημμυρικό ή μια παρέμβαση η οποία θα προστατεύσει κάποιο χώρο. Αν αυτό όμως δεν μελετηθεί σωστά και δεν γίνει με τον τρόπο που πρέπει να γίνει, έχουμε τα αποτελέσματα που έχουμε. Άρα λοιπόν, οποιαδήποτε παρέμβαση στη φύση απαιτεί τον σεβασμό που πρέπει να έχουμε όλοι μας και είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς. Γιατί ωραίο είναι να πούμε όλοι οι άλλοι να κάνουμε κάτι, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε να κοιτάξουμε και τι μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς. Συγγνώμη για τον χρόνο που πήρα. Να είστε καλά, συγχαρητήρια. Καλό φθινόπωρο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Είναι διαμαντή λίγα λόγια και λόγω της υπηρεσιακής σας κατάστασης θα ήθελα να μας πείτε κάτι τόσο χρόνο να σπέσεις. Καλησπέρα και από μένα. Να συγχαρώ τον ομιλητή για την ομιλία που έκανε, την ενημερωτική, και το Σύλλογο βεβαίως για αυτό που διοργάνωσε. Θέλω να πω ότι υπηρέτησα την πολιτική προστασία περίπου 35 χρόνια. Σε όλα αυτά τα συμβάντα, κανένα δεν τα έζησε γιατί ήμουν και επιχειρησιακός. Μέσα από εκεί έχασα πολλούς φίλους, νέους στην ηλικία. Έχασα σε συμβάντα που ούτε το διανοήσει ότι μπορεί κάποιος να καεί ή να πνιγεί. Όμως αυτοί φύγανε. Αυτό που διαπίστωσα και στη Σάμου και στη Χαλκιδική και στην Αθήνα με τις πλημμύρες, στο Γηφισό, στη Μάντρα, είναι ότι όλοι ξυπνάμε και αντιμετωπίζουμε μετά. Αφού το πληρώσουμε, αφού δούμε τι έχει γίνει μετά, τρέχουμε όλοι για να προλάβουμε. Είναι λίγο αργά. Δηλαδή, από ένα παράδειγμα, η Σάμους που είχε κάνει και που έφτασε αυτή. Μετά όλα τα κουμπιά κάνανε εθελοντικούς σταθμούς. Όλα τα κουμπιά, δηλαδή αν πας στη Σάμο,
Δηλαδή σε κάθε χωριό έναν εθνικό σταθμό. Με αυτοκίνητα κανονικά, οικοδόμοι, άνεμοι, οι οποίοι βγάζουν υπηρεσία κανονικά και αντιμετωπίζουν τα συμβάτα πριν πάμε εμείς οι επαγγελματίες και μας ενημερώναν κιόλας. Γιατί φτάνανε πρώτοι στο συμβάτι. Για να πας από το βαθύ πίσω στον τρίγο ήθελες μια ώρα. Το αυτοκίνητο είναι αυτοκίνητο, δεν μπορούσε να πάει. Αυτό έγινε όμως αφότου είχαν καεί. Αυτό έγινε πάλι στο Κηφισό, στην Αθήνα, στη Μάντρα, αφότου είχαν κυνηγήσει κάποια ειδική και τώρα στη Θεσσαλία. Ενώ το μαθαίνουμε, μετά μαθαίνουμε. Λείπει κάτι, λείπει που όλοι το φωνάζουν. Όλοι και στις πυρκαγιές, στις πλημμύρες. Εάν το 1/3 από τα χρήματα τα δίναμε πριν, θα είχαμε γλιτώσει αρκετά μετά. Δεν το θέτω όμως οικονομικά, το θέτω για τις ζωές. 3 λέξεις είναι. Πρόληψη, πρόληψη, πρόληψη. Μετά, ό,τι και να κάνουμε, να φέρω ένα παράδειγμα στις πυρκαγιές, στην αρχή με ένα κουβά. Μετά με δύο αυτοκίνητα, μετά τρέχουμε και ό,τι προλάβουμε. Θέλουμε πρόληψη. Έπρεπε λοιπόν και αυτά τα συμβάτα, αφού όλοι μιλάμε για κλιματική κρίση, κλιματική αλλαγή, το λέμε κάθε μέρα, αλλά δεν λέμε τι κάνουμε. Και είχαμε κάνει εκεί, που ήταν Ελλήνοι παλιά. Τώρα θα βρούμε να φτιάχνουμε. Αφού το χάσαμε τις ζωές αυτές που δεν ξανάρθουν. Αυτά ήθελα να πω από την εμπειρία μου και ελπίζω κάποια στιγμή την πρόληψη να την έχουμε μέσα μας. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ θα ήθελα να καλωσορίσω και τον πρόεδρο της Οικολογικής Κίνησης Πάτρας, τον κ. Βασιλακόπουλο. Μισό λεπτό. Δεν είμαι πρόεδρος. Εκπροσωπεί την κίνηση η κυρία Λένα Σπυράκη. Έτσι, να είστε καλά. Δεν έχει πρόεδρο. Αυτό για τον κύριο Σπυράκη. Καλώς ήρθατε, κύριε Σπυράκη. Η κυρία Τάξη είναι εδώ. Ελάτε, παρακαλώ. Να σας αναχαζέψετε, εντάξει. Μην ξέρετε από άλλο ρόλο. Καταρχάς, συγχαρητήρια. Είμαι η Ελένη Σπυράκη. Είμαι τυπογράφος μηχανικός. Ήμουν χρόνια στην περιφέρεια διευθύντρια. Και από τότε πήρα σύνταξη εδώ και 2 χρόνια ασχολούμαι με την Οικολογική Κίνηση Πάτρας. Πιστεύω ότι η σημερινή εκδήλωση είναι τόσο σημαντική στον νομό μας που δεν έχει γίνει ξανά έτσι. Μπράβο. Και γι' αυτό η οικολογική κίνηση ήρθε εδώ. Μάλιστα, εγώ έχω χωράει μαζί μου και την διευθύντρια υδάτων που μόλις πήρε σύνταξη, γιατί είναι η πρώτη εκδήλωση που γίνεται μετά από αυτά τα φοβερά γεγονότα που έγιναν στην Ελλάδα. Εγώ πιστεύω, σαν επιστήμονας, ότι γιατί έχω ασχοληθεί και με την πολιτική προστασία και με την πρόληψη και με τα δημόσια έργα, με το περιβάλλον, ότι φταίει πολύ η εξέλιξη αυτή, φταίει πάρα πολύ το πώς διαχειριστήκαμε εμείς στο περιβάλλον. Η κλιματική κρίση ήρθε πάνω σε αυτό. Έδωσε βαρύτητα μεγαλύτερη σε αυτό. Γι' αυτό, όπως είπε και ο Δήμαρχος και ο προμιλός, ότι πρέπει η πρόληψη να γίνει με σεβασμό και να σκεφτόμαστε κάθε φορά που κάνουμε ένα έργο ότι αυτό το έργο θα επηρεάσει τη ζωή μας. Ακόμα και στο μικρό μας περιβάλλον, στο μικρό περιβάλλον που ζούμε. Δηλαδή στην αυλή μας. Δεν πρέπει να κάνουμε πράγματα δίπλα σε ρέματα. Πρέπει να διαχειριζόμαστε σωστά τα σκουπίδια μας. Πρέπει οι δρόμοι μας να χαράζονται σε περιοχές οι οποίες δεν εμποδίζουν τη φυσική ροή των υδάτων. Αυτά όλα δημιούργησαν αυτές τις καταστροφές. Εμένα με θλίβει αυτό γιατί 35 χρόνια δουλεύω πάνω σε αυτό. Και δεν θα ήθελα ποτέ στην Αχαΐα, ειδικά στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος που δουλεύει και στην Ευρωπαϊκή Αχαΐα, να συμβεί κάτι τέτοιο όπως συνέβη στη Θεσσαλία και αυτή τη στιγμή μας έχει συγκλονίσει. Η Ελλάδα δεν έχει σιδηρόδρομο Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Δηλαδή πρέπει να σεβόμαστε τα έργα που κάνουμε. Εγώ ευχαριστώ ξανά σας λέω εκ μέρους της ΕΚΙΠΑ
το σύλλογο, τον αδελφικό σύλλογο που είμαστε, ειδικά για την κλιματική αλλαγή, που κάνει αυτή την εκδήλωση για την κλιματική αλλαγή, και θα είμαστε πάντα αρρωγοί σε οτιδήποτε τέτοια ενέργεια συμβαίνει. Και μ' αρέσει που έχει έρθει τόσο μεγάλο κοινό, γιατί όπως είπε και ο προλής σας εδώ και ο Δήμαρχος, ότι εσείς θα το πείτε σε άλλους 10. Και αυτοί οι άλλοι 10 μπορεί και αυτοί να κάνουν άλλα πράγματα πάνω στην προστασία του περιβάλλοντος και στην κλιματική αλλαγή. Και ξανά ευχαριστώ τον κύριο Σερέτη, νέος επιστήμονας, και μ' αρέσει τα νέα παιδιά και οι νέοι επιστήμονες να είναι σημαντικοί μέσα στον τόπο που κινούνται και τον αγώνα. Κυρία Καλυτεροπούλου. Θα μου επιτρέψετε να ανέβω στο πόδιο, απλά για να σταθώ δίπλα τον κύριο καθηγητή. Γιατί ως πιστοποιημένη σύμβουλος φυσικής οικονομίας, μεταπτυχιακή πιστοποιημένη σύμβουλο, πιστοποιημένη, κύριε καθηγητά, με πολύ σεβασμό, πιστοποιημένη σύμβουλος κυκλικής οικονομίας και ειδικά στα πλαστικά, θέλω να σας πω, συνταξιδιώτες στη γη, η γη μας διώχνει. Καταλάβετε το. Η γη μας διώχνει, μας πετάει έξω. Να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο μπράβο, κεφαλαίο μπράβο, και να το τονίσω, και είμαι πάρα πολύ περήφανη για την περιφέρεια, και αυτό πιστοποιεί και την επιλογή μου να κατέβω στον πολιτικό στίβο, που μπορεί και συνδράμει σε τέτοιου τύπου ομιλίες. Μπράβο στο Σύλλογο Προστασίας, γιατί είναι η πρώτη εκδήλωση που πήγα και πραγματικά είναι η αντίληψη του κόσμου, είναι κάτι καινούριο, κάτι καινοτόμο. Τι είναι όμως, παιδιά, η αντίληψη του κόσμου? Παιδιά, βλέπετε ένα διδακτικό έργο, έτσι, παιδιά, είμαστε όλοι μας. Η αντίληψη του κόσμου είμαστε εμείς οι ίδιοι. Είμαστε όλοι εμείς εδώ, που εάν ρωτήσω πόσοι από εμάς, κύριε καθηγητά, χρησιμοποιούμε καλαμάκια πλαστικά όταν πίνουμε τον καφέ μας? Για να σηκώσουμε χεράκια. Έτσι. Για να κοιταχτούμε λοιπόν όλοι μεταξύ μας και να πούμε να ποια είναι η αντίληψή μας. Να γιατί εμείς, η δική μας η γενιά, οφείλουμε όταν γυρίσουμε σπίτι μας να μεταφέρουμε αυτά που σήμερα ακούσαμε εδώ στα παιδιά μας. Γιατί δυστυχώς τα παιδιά μας δεν τα μορφώνουμε, τα παραμορφώνουμε. Έτσι. Δεν τα παιδεύουμε, τα εκπαιδεύουμε. Μεγάλη κυμαδομηχανή το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Έτσι, μπράβο. Κύριε καθηγητά. Από εκεί και για όλα πράγματα την καλή νοοτροπία μας, ότι διαμορφώνεται. Άλλωστε το έχουν πει και οι ρυθμοί μου πρόβλημα. Και ο Αριστοτέλης μην ξεχνάμε, τα έχει αναφέρει αυτά, ότι ο ανθρώπινος χαρακτήρας διαμορφώνεται την πιο κρίσιμη ηλικία, τα πρώτα 10 έτη. Τι κάνουμε τις γόπες μας? Σπετάμε, δεξιά και αριστερά. Άρα, ποιος είναι υπεύθυνος για την κλιματική αλλαγή? Η πολιτεία. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Ποιος συστήνει, ποιος συστά την πολιτεία? Εμείς. Εάν η δική μας συνείδηση δεν αρχίζει σε όλο αυτό, ποιος είναι υπεύθυνος? Άρα, να κλέψω λίγο αμερικανιά και να πω ότι μην ρωτάς την πολιτεία τι μπορεί να κάνει για σένα. Κοίτα τι κάνεις εσύ πρώτα για τα δικά σου τα παιδιά, για τις δικές σου τις γενιές. Εγώ θέλω να πω ένα μπράβο και θέλω όλοι φεύγοντας από εδώ να έχουμε στο νου μας την επόμενη μέρα να μεταλαμπαδεύσουμε αυτά που σήμερα ακούσαμε στα παιδιά μας, την επόμενη γενιά, που τους οφείλουμε ένα μεγάλο συγγνώμη για την κλιματική αλλαγή και για τη γη που τα διώχνει. Σας ευχαριστώ, συγχαρητήρια και αξιόλογη. Θέλω να πούμε στον κύκλο των ερωτήσεων να απαντήσεων. Όποιος έχει κάποια ερώτηση προς τον κύριο Σερέτη, ο κύριος Βασίλης Κοτσόνης. Ναι, δεν έχουμε ασύρμα το μικρόφωνο. Καλησπέρα σε όλους και συγχαρητήρια στο Σύλλογο για την εκδήλωση. Από αυτά που άκουσα και από αυτά που έχω ζήσει στο Σύλλογο Περιβάλλοντος που για πολλά χρόνια έχω υπηρετήσει,
μου δημιουργείται η απορία και η ερώτηση, νομίζω είναι και του καθενός. Αυτά που η επιστημονική κοινότητα έχει γνωρίσει προς την πολιτεία, γιατί υποθέτω ότι όλα αυτά τα έχει γνωρίσει προς την επίσημη πολιτεία. Έχουν ληφθεί υπόψη αυτά από την επίσημη πολιτεία και αν δεν έχουν ληφθεί όταν δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα, σίγουρα ήταν πάρα πολύ το νερό, ήταν πολύ βίαιη που είπε και ο Δήμαρχος αυτή η κακοκαιρία. Τι γίνεται, υπάρχουν ευθύνες, αφού ήδη έχουν από τους επιστήμονες η πολιτεία έχει ενημερωθεί, υπάρχουν ευθύνες και γιατί όταν εμείς ως σύλλογος, ο κάθε σύλλογος σε τέτοια θέματα έχουμε αντιρρήσεις, πολλές φορές χαρακτηριζόμαστε ως γραφικοί. Θα ήθελα μια απάντηση για αυτά και από τον κύριο καθηγητή και ίσως και η κυρία η κυρία Σπυράκη που έχει μια εμπειρία, ίσως μπορέσει και μας απαντήσει σε κάποια από αυτά. Ευχαριστώ. Που ίσως σε παρατηρήσει τον κύριο Κοτσόνη. Από την πλευρά μου, δεν μπορώ να μιλήσω για την μέρος της πολιτείας. Τώρα λαμβάνει υπόψη η πολιτεία κάποια πράγματα, το γνωρίζει μόνο εκείνη και όσοι παίρνουν τις αποφάσεις κάθε φορά. Το πώς επικοινωνεί, το πώς μαθαίνει την κάθε ανακοίνωση που γίνεται για κάθε κακοκαιρία. Από την πλευρά μου μπορώ να μιλήσω με το Εθνικό Στεροσκοπείο για το οποίο εργάζομαι, ότι για τη συγκεκριμένη κακοκαιρία μάλιστα έχει προειδοποιήσει 3 ημέρες πριν ότι με έκτακτες ανακοινώσεις στην περιοχή της Θεσσαλίας θα έχουμε πάνω από 500 χιλιοστά. Το αν αυτό ελήφθη υπόψη, προσωπικά δεν είμαι σε θέση να το γνωρίσω και δεν είμαι και αρμόδιος. Αυτό που μπορώ να πω από την πλευρά μου και ως εκπρόσωπος της νέας γενιάς του δεκτικού και κριτικού προσωπικού είναι ότι γίνεται πλέον από εμάς, από τη νέα γενιά, τους 30, ας το πούμε έτσι, και 30-40 σε αυτό το κομμάτι της γενιάς, γίνεται η προσπάθεια πλέον να επικοινωνείται καλύτερα το έργο και μέσω της τεχνολογίας και μέσω όλων αυτών των μέσων προς την πολιτεία και από την πλευρά της εκείνη να έχει το χρέος να αποφασίσει τα δέοντα. Επαναλαμβάνω για τη συγκεκριμένη περίπτωση είχε προειδοποιηθεί πάντα από την πλευρά του Στεροσκοπείου βαθμού. Ευχαριστώ. Άλλος ερώτηση. Κυρία Θεοδωρού. Ήθελα να ρωτήσω, φωνάζω, όπως είπε και ο Δήμαρχος, εδώ και 10 χρόνια ακούμε αυτή την έκφραση κλιματική αλλαγή και ότι έχει επιφέρει όλα αυτά τα περίεργα συμβάντα στο περιβάλλον μας. Όλοι οι επιστήμονες, όλο το επιστημονικό στάτους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό συμφωνούν, γιατί εδώ και καιρό είχα ακούσει ότι κάποιοι είχαν διαφορετική αντίληψη, ότι αυτά είναι πράγματα που εδώ και χρόνια, χιλιάδες χρόνια συμβαίνουν και θα συμβαίνουν και κάποιοι άλλοι βέβαια μιλάνε για κλιματική αλλαγή. Έχει αλλάξει αυτό, έχουν λιγοστέψει αυτός ο αριθμός των επιστημόνων που ισχυρίζονταν αυτά, είμαστε σίγουροι δηλαδή, όσο μπορείτε να μας απαντήσετε, ότι πρόκειται για κλιματική αλλαγή? Από την Διεθνή Βιβλιογραφία και τα Διεθνή Συνέδρια στα οποία παραβρίσκομαι, αυτό φαίνεται, αυτό το αισιόδοξο μήνυμα. Πλέον υπάρχουν πάρα πολλές αρρύθμιτες μελέτες που αποδεικνύουν την ύπαρξη της αλλαγής. Σαφώς υπήρχαν και υπήρχαν και παλιότερα αυτές οι μεταβολές στο κλίμα. Όμως αυτό ειδοποιώς αφορά πλέον είναι ο ανθρώπινος παράγοντας και η ταχύτητα με την οποία εξελίσσονται αυτές οι μεταβολές και η συχνότητα με την οποία βλέπουμε όλο και ένα πλέον περισσότερα καλλιτεχνικά φαινόμενα. Εγώ προσωπικά βλέπω ότι υπάρχει γενικότερα η πεποίθηση από την πλειοψηφία ότι όντως υπάρχει κλιματική αλλαγή και είναι ένας κοινός τόπος αυτός από τον οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε, η βάση την οποία πρέπει να ξεκινήσουμε και να φτάσουμε να το θεωρούμε σχεδόν όλοι ότι υπάρχει για να έχουμε όσο τα καλύτερα αποτελέσματα. Προσωπικά αισιοδοξώ γι' αυτό και από πλευρά μου, από πλευρά της επαγγελματικής μου ιδιότητας, θα προσπαθήσω να υπηρετήσω αυτό το σκοπό στη χώρα μου, στην πατρίδα μου, στην περιοχή μου, εδώ στην Αχαΐα. Και κάτι ακόμα, αν μου επιτρέπετε. Είπατε ότι 9 στους 10 πολίτες από την έρευνα που κάνατε έχουν
ευαισθητοποιηθεί απέναντι στο περιβάλλον και στα μέτρα που πρέπει να ληφθούν κτλ. Αυτό είναι πάρα πολύ αισιόδοξο. Σημαίνει δηλαδή ότι αύριο μεθαύριο θα έχουμε μια ανατροπή αυτού του... ή όταν δίπλα μας γίνεται πόλεμος και πέφτουν οι βόμβες σοριδών, όταν δεν ξέρω τι γίνεται με τα πυρηνικά κτλ, τα καλαμάκια θα σώσουν τον κόσμο ή μήπως πρέπει, δεν ξέρω, οι επιστήμονες με κάποιο άλλο τρόπο να πιέσουν ανθρώπους, συστήματα, δεν ξέρω, ώστε να έχουμε πραγματικά αλλαγή. Μεμονωμένα σαφώς δεν γίνεται. Τα μεμονωμένα πρέπει να υπάρξει το δυνατόν. Και δεν σημαίνει ότι αν εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ χαρτί καλαμάκι και εγώ μόλις στον πλανήτη, αυτό πρέπει να το προσπαθήσουμε να το επικοινωνήσουμε όσο δυνατόν περισσότερους, να ευαισθητοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους όπου φτάνει η φωνή μας και όπου το επιτρέπουν οι συνθήκες, όπως είπατε, γιατί κάπου δεν το επιτρέπουν δυστυχώς οι συνθήκες να γίνει αυτό. Είναι μια διαδικασία η οποία δεν μπορεί να γίνει από μια μέρα στην άλλη. Χρειάζεται διαδικασία χρόνου και τα αποτελέσματα θα φανούν την πάροδο των χρόνων. Δεν είναι κάτι με το οποίο μπορούμε να έχουμε άμεσα αποτελέσματα. Στόχος μας και υποχρέωσή μας απέναντι στη φύση είναι να βάλουμε τις επόμενες είναι να βάλει ο καθένας το παραμικρό λιθαράκι που μπορεί σε αυτό. Δηλαδή, έστω το παραμικρό πετραδάκι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ο κύριος Βασιλακόπουλος. Να μου επιτρέψετε μια πολύ μικρή παρέμβαση. Ευχαριστώ. Πριν ξεκινήσετε, να καλωσορίσω την πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, την κυρία Μασοράκη. Καλώς ήρθατε. Έχοντας, καλησπέρα καταρχήν και συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Έχοντας ασχοληθεί εδώ και 40 περίπου χρόνια με τον χώρο του περιβάλλοντος και της πολιτικής ψυχολογίας, να μου επιτρέψετε δύο-τρεις παρατηρήσεις στην πολύ ωραία και παρέα εδώ και συζήτηση. Υπόθηκαν κάποιες ατάκες. Μία τάκα είναι ότι ναι, αλλά κάποιες επιστήμονες λένε ότι δεν υπάρχει κλιματική γη. Κάποιοι άλλοι λένε ότι υπάρχει. Τελικά τι γίνεται. Λέω συνοπτικά. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Το επιστημονικό κομμάτι, το παγκόσμιο, εκφράζεται θεσμικά από κάποιους φορείς και από κάποιες διασκέψεις που γίνονται για το κλίμα και από κάποιες διακυβερνητικές που γίνονται για το κλίμα. Αυτές γίνονται 2-3 χρόνια σε διαφορετικό σημείο του πλανήτη. Εκεί μαζεύεται μια πλειάδα επιστημόνων από όλο τον κόσμο και μέσα από συζήτηση και παράθεση στοιχείων επιστημονικών βγαίνουν κάποια πορίσματα. Αυτά τα πορίσματα που έχουν βγει όλα, μα όλα από όλες τις διακυβερνητικές, μιλάνε για κλιματική κρίση και μάλιστα ίσως είναι πιο δόκιμος όρος από την κλιματική αλλαγή, γιατί μπερδεύει η κλιματική αλλαγή σαν όρος, γιατί παραπέμπει στο γεωλογικό φαινόμενο με τις παγετώνες και τις παγετώνες περίοδους, δηλαδή θα αφήσει αυτό το γεωλογικό κύκλο της γης που έτσι κι αλλιώς τον έχει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Μιλάμε λοιπόν για κλιματική κρίση. Και οι επιστήμονες μέσα από τα όργανα τους και μέσα από τις θεσμικές διαδικασίες που συμμετέχουν είναι απόλυτοι σε αυτό. Ναι, υπάρχει κλιματική κρίση. Προφανώς σε κάθε χώρο επιστημόνων, το ξέρετε πολύ καλά ο καθένας, υπάρχουν κάποιοι άλλοι που λένε άλλα πράγματα. Δεν σημαίνει κάποιος ότι υπάρχει ένα πτυχίο, κάποια έρευνα ότι πρέπει να συμφωνεί με κάποιον άλλον. Εγώ μιλάω θεσμικά τι γίνεται. Και μάλιστα προσέξτε, αυτό που λέγεται για 1,5 βαθμό Κελσίου που δεν πρέπει να φτάσουμε 2,5 ή 3, ξέρετε από πότε μετρέται. Από την αρχή της βιομηχανικής περίοδου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η βιομηχανική περίοδος που εδώ και 70-100 χρόνια, 150 χρόνια, συγγνώμη, ισχύει με τις καύσεις, με μεγάλες ιστορικές καύσεις κτλ. Τότε άρχισε να εκπέμπει διοξείδιο άνθρακα του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Από τότε λοιπόν μετρείται η θερμοκρασία και λέει: προσέξτε, δεν πρέπει μέχρι το 2050 να περάσουμε τους 1,5 βαθμούς Κελσίου από τότε σαν αύξηση. Αν πάει 2, τα φαινόμενα πολλαπλασιάζονται. Αν πάει 2,5 ή 3, καταστραφήκαμε. Και αυτή τη στιγμή λυπάμαι που το λέω, όλα τα στοιχεία δείχνουν πως μάλλον περνάμε το 1,5 βαθμό. Δεν το φτάνουμε το 2050. Δηλαδή, οι αποφάσεις που παίρνονται για το κλίμα παγκοσμίως υστερούν του προβλήματος. Γιατί υστερούν, γιατί υπάρχουν τα συμφέροντα, είναι τα παγκόσμια οικονομικά συμφέροντα, δεν πρέπει να με το όνομά τους, τα οποία δεν αφήνουν, κυρίως η Κίνα που είναι και αναπτυσσόμενη, αλλά και όχι μόνο η Κίνα και η Ινδία και άλλες χώρες, δεν αφήνουν να πάρθουν πιο ριζικά μέτρα που ζητάει το περιβαλλοντικό κίνημα παγκοσμίως. Άρα υπάρχει πρόβλημα. Όμως, έστω και με αυτά τα μικρά μέτρα,
προστατιέται, και εδώ έρχεται ο αγώνας των κινημάτων που υπάρχει παγκοσμίως και στην Ελλάδα, που γίνουν κινητοποιήσεις, έχουν γίνει πράγματα και υπάρχουν επιτυχίες εδώ. Μην το βλέπετε έτσι για πλάκα. Οι διαδηλώσεις που έχουν γίνει για το κτήμα πολιτών, νεολαίων κτλ. Έχουν πιέσει τους κρατούντες για να πάρουν κάποιες αποφάσεις, που όμως υπολείπονται. Έρχομαι στο τελευταίο και σας κοράσω. Δεν είναι, οπότε και μια ατάκα που μάλλον οδηγεί σε λάθος αντίληψη. Δεν θα σώσουν τα καλαμάκια το κτήμα. Τα καλαμάκια, οι πλαστικές σακούλες, τα σκουπίδια που τα πετάμε σε κάθε ρακούλα, το αυτοκίνητο χρησιμοποιούμε κατά κόρον, ενώ θα μπορούσαμε να πάρουμε ένα μαζικό μέσο μεταφοράς, όλα αυτά, το πώς κινούμαστε και το πώς εκφραζόμαστε, αν θέλετε βοηθάνε, μειώνουν τις εκπομπές. Ξεκινάμε από αυτό. Πού είναι το πρόβλημα? Οι εκπομπές του διοξείδου του άνθρακα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πώς θα μειώσουμε τις εκπομπές? Μειώνοντας τις καύσεις, τη εσωτερική καύση. Που σημαίνει το πλαστικό που για να παραχθεί από το πετρέλαιο έχει μια συγκεκριμένη φορτία που πάει στην ατμόσφαιρα, αυτό πρέπει να το περιορίσουμε. Τέλος. Εκεί έρχεται το καλαμάκι της κυρίας. Έτσι, τελικά θέλω να καταλήξω ότι όλοι έχουμε ευθύνες. Και επειδή είναι και ο Δήμαρχος εδώ και οι υποψήφοι, να πούμε ότι και οι Δήμοι έχουν ευθύνες. Δεν είναι δηλαδή κάποιοι άλλοι έχουν και εκτός από εμάς και ξεκινάμε. Η κεντρική εξουσία έχει ευθύνες. Προφανέστατα. Ίσως και τις μεγαλύτερες. Κανένας αντίπλος. Οι Δήμοι δεν έχουν ευθύνες. Ποιος καθαρίζει τα ρέματα όταν πρέπει να καθαριστεί? Ποιος ελέγχει στα χωριά εάν τα χωράφια, τα καταλυμμένα ή τα οικόπεδα έχουν κοπεί, τα ξερά χόρτα που είναι προσανάματα? Φοβερά έφτακτα αυτά. Ποιος τα κάνει δεν λέω για το Δήμο το πρόβλημα, λέω γενικά, για να μην παραξηγηθώ. Ποιος ελέγχει προληπτικά? Επίσης, όταν εμείς πάμε σε εμάς, για παράδειγμα, αφήστε τα αργά υποδομών, έτσι, και αυτά χρειάζονται. Εμείς, πώς συμπεριφερόμαστε στην καθημερινότητά μας? Πετάμε τα σκουπίδια στην ρακούλα επειδή μας βολεύει? Ναι, και μετά και αυτό δεν γυναίχνει ευθύνη, παραδείγματος χάρη. Δεν καθαρίζουμε το οικοπεδό μας, δεν κάνουμε άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν η ευθύνη επιμοιράζεται από πάνω προς τα κάτω. Μην βγάζουμε τη δικιά μας λοιπόν ευθύνη, ρίχνοντας πάνω τον μπαλάκι μας από πάνω. Όλοι έχουμε ευθύνη, γιατί τελικά δεν διώχνει, όπως είπε η κυρία Δική, τα παιδιά μας, τα παιδιά της, μας διώχνει. Εμείς διώχνουμε τη ζωή από τη γη. Τουλάχιστον με αυτή τη μορφή που είναι σήμερα η ζωή. Γιατί η γη θα ζήσει άλλα 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια, όσο θα υπάρχει ο ήλιος. Μετά τελείωσε η πάπαρα. Το γνωρίζουμε αυτό. Τεράστιο το νούμερο. Φοβάμαι όμως και φοβούμαστε ότι η ζωή όπως την γνωρίζουμε σήμερα θα τελειώσει πολύ πιο γρήγορα πάνω στη γη, εάν δεν πάρουμε τα μέτρα που πρέπει. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Δήμαρχοι, αγαπητοί συμπολίτες. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτή η συζήτηση που είχε ανοίξει εδώ και χρόνια δεν έχει νόημα, όπως το είπε και ο κύριος. Η κλιματική αλλαγή ουσιαστικά μας δίνει τα δόντια της. Η Θεσσαλία είναι η τρανή απόδειξη ότι πλέον υπάρχουν φαινόμενα τα οποία είναι εξέλεκτα, χαοτικά, δημιουργούν πάρα πολύ μεγάλες πληγές και σε ανθρώπινες ζωές αλλά και σε υλικά αγαθά. Και φυσικά υπάρχουν 2-3 επίπεδα, νομίζω ότι ο κύριος τοποθετήθηκε πολύ σωστά. Το ένα επίπεδο είναι η ατομική ευθύνη μας. Εμείς πρέπει να φροντίζουμε να έχουμε ένα οικολογικό προσανατολισμό ως άτομα, να φροντίσουμε τα οικόπεδά μας, να μην συσσωρεύουμε χόρτα ή οτιδήποτε, να μην είναι καθαρισμένα. Εννοείται ότι και η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να πράξει τα ανάλογα, αλλά και σε επίπεδο παγκόσμιο. Όντως υπάρχει μια υστέρηση αποφάσεων, γιατί η κλιματική αλλαγή αφορά όλες τις χώρες, αφορά ένα παγκόσμιο προσανατολισμό και αυτό πραγματικά μπορούμε πάρα πολύ να δούμε ποιες είναι οι κεντρικές αποφάσεις που θα μπορούν να οδηγήσουν σε ένα καλύτερο αύριο. Θέλω να τονίσω την υγειονομική πλευρά του θέματος και αυτό μας το διδάσκει τώρα η Θεσσαλία. Στη Θεσσαλία αναπτύσσεται μια υγειονομική βόμβα η οποία έχει να κάνει με τα λιμνάζοντα νερά. Η ποσότητα που έπεσε είναι υπερβολικά μεγάλη, είναι νομίζω πρωτοφανές στα ελληνικά χρονικά. Και τι γίνεται τώρα με τα λιμνάζοντα νερά? Ότι δημιουργούν εστίες μικροβίων και το πρόβλημα είναι ότι θα αναπτύξουν, και ήδη έχουν αρχίσει και αναπτύσσονται λοιμώξεις, γαστεντερίτιδες, δερματικές λοιμώξεις πνευμονίες,
από τους μικροοργανισμούς που ουσιαστικά διασπείρονται στα νερά. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι οι άνθρωποι που μπαίνουν μέσα στα σπίτια να καθαρίσουν πρέπει να έχουν διαδεδομένη ουσιαστικά στολή, να μην έρθουν σε επαφή με το νερό αυτό, γιατί είναι λιμογόνο, εξαιρετικά λιμογόνο. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι με τα χέρια μεταδίδουμε τους μικροοργανισμούς. Άρα λοιπόν από την πανδημία αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι τα μέτρα ατομικής υγιεινής και θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι που καθαρίζουν το σπίτι καταρχήν να ρίξουν χλωρίνη, να καθαρίσουν το σπίτι, να αποστηλώσουν το σπίτι και φυσικά τα χέρια, διότι αυτά τα μικρόβια υπάρχουν παντού, μέσα στο σπίτι, οπουδήποτε και στα χέρια τους. Τα χέρια λοιπόν είναι η δυνάμη ουσιαστικά λιμογόνες, ουσιαστικά μεταδότες και πρέπει να υπάρχει μεγάλη προσοχή σε αυτό. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχει πόσιμο νερό αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλία, διότι προφανώς έχει γίνει καταστροφή και στο δίκτυο ίδρυυσης αλλά και στην αποχέτευση, οπότε κανείς δεν ξέρει τι έχει συμβεί στο νερό. Τα νεκρά ζώα είναι ένα τεράστιο θέμα, γιατί από την αποδόμησή τους καταλαβαίνετε τώρα το τι μπαίνει τώρα στον υδροφόρο ορίζοντα και τι έρχεται στο δίκτυο. Άρα, πόσιμο νερό εξορισμού δεν υπάρχει, παρά μόνο εάν ολοκληρωθούν μετρήσεις και γίνει ουσιαστικά η εντομολογική επιτήρηση. Και δεν υπάρχουν μόνο μικρόβια, υπάρχουν και παράσιτα που αναπτύσσονται σε αυτά τα αυτά, υπάρχουν νούπια που έρχονται. Η προστασία των πολιτών μετά την καταστροφή είναι ένα τεράστιο έργο. Φανταστείτε μόνο τα κουνούπια που θα χρειαστούν τόνοι χημικών για να μπορέσουν να τα καταστρέψουν, που είναι ένα δυσθεώρητο ποσό και δεν ξέρει κανείς αν θα είναι και τελείως αποτελεσματικό. Άρα λοιπόν εδώ πρέπει να εστιάσουμε καταρχήν στην ατομική προστασία και μετά σε μέτρα βέβαια που αφορούν όλες τις περιοχές που έχουν πληγεί. Και τέλος, εννοείται ότι υπάρχει επιδημιολογική επιτήρηση, δηλαδή καταγράφεται καθημερινά πόσα περιστατικά φτάνουν στα νοσοκομεία, ποιες είναι οι λοιμώξεις, πόσες δευτερίτιδες και επεμβαίνουμε στις περιοχές οι οποίες έχουν κρούσματα, βλέποντας ποιο είναι το σημείο 0, δηλαδή ο ασθενής 0, πώς μεταδόθηκε και εκεί γίνεται μία διαδικασία δημόσιας υγείας καταστολής της μόλυνσης. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να μας μείνει μάθημα ότι μία τέτοια καταστροφή ποτέ δεν συνοδεύεται μόνο από υλικές ζημιές. Συνοδεύεται και από μία μεγάλη επιβάρυνση στο περιβάλλον και στη δημόσια υγεία. Και θέλει μία μεγάλη προσοχή να μην τρώνε ομά φρούτα, να μην αφήνουν τα ζώα τους να ξεδίψουν σε αυτά τα λιμνάζοντα νερά. Φανταστείτε τώρα πόσο σίγουροι ή ανασφαλείς θα νιώθουν οι κάτοικοι αυτή την περίοδο. Η Θεσσαλία αυτή τη στιγμή είναι μια Βενετία. Είναι μεγάλη καταστροφή. Εμείς σαν Ιατρικό Σύλλογος συλλέγουμε υλικό, χρειάζονται νερό, χρειάζονται αυτές τις φόρμες για να μπαίνουν στα λιμνάζοντα νερά και να καθαρίζουν και χρειάζονται βεβαίως κονσέρβες ήδη πρώτης ανάγκης. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ να καλωσορίσω τον υποψήφιο περιφερειάρχη του κ. Σπύρου Σκιαδέση και την κυρία Σπύρου υποψηφίου. Εδώ δεν ξέρω, υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Όχι. Άρα η σημερινή μας εσωτερικά ολοκληρώθηκε και Καλησπέρα και από εμένα και συγγνώμη για την καθυστέρηση. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι εδώ και θέλω να συγχαρώ το σύλλογο, το δραστήριο σύλλογο της Καλανδρίτσας, Υγείας και Προστασίας Περιβάλλοντος, για την πραγματοποίηση αυτής της ημερίδας. Εκτιμώ ότι τα συμπεράσματα τα οποία βγήκαν είναι χρήσιμα για όλους μας και όπως είπε και η κυρία Μαστοράκου, βέβαια η αφίσα λέει κλιματική αλλαγή, πλέον δεν μιλάμε για κλιματική αλλαγή, μιλάμε για κλιματική κρίση. Και αυτό θα πρέπει να μας προβληματίσει όλους. Θυμηθείτε ότι μιλούσαμε για τρύπαντο όζοντος κάποτε, κλιματική αλλαγή πριν από 2 χρόνια και ξαφνικά πήγαμε σε κλιματική κρίση. Γιατί φτάσαμε εδώ, αυτό θα πρέπει να ρωτηθούμε όλοι μας, να προβληματιστούμε, γιατί όλοι φταίμε, κακά τα ψέματα, και σε αυτό το σημείο, μια και αναφερθήκατε κυρία Μαστοράκου, στο θέμα των πλημμυροπαθών
της Θεσσαλίας θα πρέπει όλοι μας να κάνουμε την αυτοκριτική μας, γιατί τελικά δεν κάναμε έργα πρόληψης, αντιπλημμυρικά έργα, τα οποία δεν πραγματοποιήθηκαν μετά τον Ιαννό μέχρι τις μέρες μας. Και αυτό δυστυχώς τύχησε σε ζωές ανθρώπων και ζώων βεβαίως. Εκτιμώ ότι ακόμα δεν ξέρουμε τον ακριβή αριθμό των συνανθρώπων που έχει χαθεί. Δεν κινδυνολογώ, αλλά αυτό φοβάμαι, αυτά τα μηνύματα παίρνω. Δεν είναι μόνο τα ζώα, τα νεκρά ζώα ή πιθανόν κάποιους συνανθρώπους μας ευχόμαστε να μην βρούμε νεκρούς. Εχθές το βράδυ μάλλον προχθές, ήμουνα σε ένα τραπέζι με φίλους οι οποίοι προέρχονται από την περιοχή εκεί και μου τόνισαν το εξής. Υπάρχουν πολλές αποθήκες με λιπάσματα, τα οποία αυτά λιπάσματα έχουν διασπαρεί τώρα σε όλη την περιοχή. Άρα αυτό φανταστείτε, όσο ο υδροφόρος ορίζοντας τα απορροφά, φανταστείτε μετά γιατί μιλάμε. Ποιο νερό. Ό,τι φυτεύεται εκεί θα είναι γεμάτο φυτοφάρμακα. Άρα μιλάμε για πραγματική κρίση. Πρέπει να βάλουμε όλοι το λιθαράκι μας, να το αλλάξουμε αυτό. Ζούμε σε ένα πλανήτη ο οποίος είμαστε ευλογημένοι που ζούμε και σε μια τέτοια περιοχή στην πατρίδα μας. Η πατρίδα μας είναι ευλογημένη κυριολεκτικά. Θάλασσα, βουνά, δεν τα έχουν άλλες χώρες αυτά. Πρέπει να τα προστατεύουμε για να έχουμε τη ζωή που μας αξίζει. Καλή συνέχεια εύχομαι στο έργο του Συλλόγου. Να ξέρετε ότι εμείς και σαν παράταξη Νέα Δυτική Ελλάδα Ενωμένη Μπορούμε είμαστε κοντά σε τέτοιες δράσεις. Θα μας δείτε και την επόμενη ημέρα εδώ, θα μας δείτε αρρωγούς σε αυτό το έργο που κάνετε, διότι εδώ δεν χωράνε χρώματα και παρατάξεις. Στο κοινό καλό όλοι πρέπει να είμαστε μαζί. Καλό σας βράδυ και καλή δύναμη εύχομαι σε όλους. Κυρία Σαλωμού, θέλετε να πείτε κάτι? Γιατί τελειώνατε. Ευχαριστώ πολύ για τη δυνατότητα που δίνετε. Δύο λόγια μόνο θέλω να πω. Καταρχήν να σας συγχαρώ. Να σας συγχαρώ γιατί είσαστε πάντα δραστήριοι και πραγματικά επιτελείτε πάρα πολύ σημαντικό έργο. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί φίλες και φίλοι, δύο θέματα θέλω να θίξω. Ως γιατρός, εκτός αναφερόντου για τομέα της υγείας, οι δομές δημόσιας υγείας θα πρέπει να ενισχυθούν, θα πρέπει να δημιουργηθούν δομές καλές, οι οποίες ισχυρές, σε συνεργασία Δήμοι μαζί με Περιφέρεια, φυσικά και να συνεργάζονται πάντοτε με τους ιατρικούς συλλόγους, γιατί τα προβλήματα είναι πάρα πολλά, θα πρέπει συνεχώς να γίνονται ένας. Πριν από λίγο μου έστειλαν ένα δείγμα, ένα μπουκάλι, μια φωτογραφία, έξω από μια περιοχή πάρα πολύ κοντά στην Πάτρα και Βούντενη. Και το μπουκάλι ήταν εντελώς θολωρό, μέσα στο μπουκάλι ήταν εντελώς θολωρό. Άρα θα πρέπει συνεχώς να γίνονται έλεγχοι. Όσον αφορά την κλιματική αλλαγή, εμείς είμαστε υπεύθυνοι, δεν δίναμε καμία σημασία, σαν λαός είμαστε πίσω. Ευτυχώς τα παιδιά μας έχουν μια μεγαλύτερη μόρφωση, όμως αν θέλουμε καλύτερα πρέπει να αλλάξουμε τρόπο ζωής και να μάθουμε να σεβόμαστε. Αλλιώς θα είμαστε εμείς υπεύθυνοι για την καταστροφή του πλανήτη μας. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνουμε. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα μετά από την περιστατωμένη και ευστή εισήγηση του κ. Σερέτη, θα ήθελα με τη σειρά μου σαν σύλλογος να ευχαριστήσω ως οικονομικότητα τον Δήμο Ερημάνθου, τον κ. Βαρύ, τον Δημάρχο, για το ότι μας προσέφερε την αίθουσα αυτή. Βέβαια τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Βασιλικού που μαζί με εμάς καταφέραμε να διοργανώσουμε, συνδιοργανώσουμε αυτή την εκδήλωση και να ευχαριστήσω βέβαια και τις κυρίες των συλλόγων για τα κοινικά τα οποία θα μοιράσω τώρα τελειώνοντας φεύγοντας από την αίθουσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και όλες.